κάλπα. Και πριν συνεχίσω, θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. Κάντε και ένα like και μοιραστείτε και το βίντεο. Όλα αυτά θα μου δώσουν χαρά και κουράγιο για να συνεχίσω και σας ευχαριστώ. Το τσάι από δεντρολίβανο είναι πλούσιο σε φλαβονοειδή, τερπένια και φαινολικό οξύ, τα οποία έχουν όλα αντιοξυδωτικές ιδιότητες. Μπορεί να προσφέρει ωφέλη για την υγεία, όπως την προώθηση της ανάπτυξης των μαλλιών, τη βελτίωση της υγείας του πεπτικού συστήματος και την ανακούφιση από τους πονοκεφάλους και την κούραση. Αυτό το τσάι παρουσιάζει επίσης αντισηπτικά, αποτοξινωτικά, αντισπασμωδικά, αντιβιωτικά και διουρητικά αποτελέσματα, τα οποία μπορούν να το κάνουν εξαιρετικό συμπλήρωμα στη θεραπεία προβλημάτων υγείας. Δείτε στη συνέχεια 10 ωφέλη για την υγεία που προσφέρει το τσάι δεντρολίβανου, αφού προηγουμένως σας πω ότι στο κανάλι υπάρχει αναλυτικό βίντεο για το δεντρολίβανο, με τον σύνδεσμο να βρίσκεται κάτω από αυτό το βίντεο στην περιγραφή. Το τσάι δεντρολίβανου μπορεί να χρησιμοποιηθεί και για το λούσιμο των μαλλιών. Βοηθά στην ενίσχυση των τριχών, στη μείωση του λιπαρού τριχωτού της κεφαλής και στη μείωση της πηδηρίδας. Βοηθά επίσης στην προώθηση της ανάπτυξης των μαλλιών, καθώς βελτιώνει την κυκλοφορία στο τριχωτό της κεφαλής. Για την ενίσχυση των μαλλιών υπάρχουν αρκετά βίντεο στο κανάλι μου και σχετικούς συνδέσμους θα βρείτε κάτω από αυτό το βίντεο στην περιγραφή. Το τσάι από δεντρολίβανο μπορεί να ληφθεί αμέσως μετά το μεσημεριανό γεύμα ή το δείπνο, καθώς βοηθά στην πέψη, μειώνοντας το οξύ και την περίσσια αερίων. Μπορεί να βοηθήσει στη μείωση του φουσκώματος της κοιλιάς και της απώλειας της όρεξης. Για την πέψη υπάρχουν αρκετά βίντεο στο κανάλι και σχετικούς συνδέσμους θα βρείτε κάτω από αυτό το βίντεο στην περιγραφή. Το δεντρολίβανο έχει αντιβιωτικές ιδιότητες και είναι ιδιαίτερα αποτελεσματικό στη θεραπεία βακτηρίων, τα οποία συνδέονται συνήθως με ουρολιμώξεις, έμετο και διάρρεια. Αν και το τσάι δεντρολίβανου είναι ένας πολύ καλός τρόπος για γρήγορη ανάκαμψη από τη μόλυνση, δεν θα πρέπει να αντικαταστήσει την ιατρική θεραπεία που τυχόν σας έχει υποδείξει ο γιατρός σας. Το τσάι από δεντρολίβανο είναι ένα εξαιρετικό φυσικό διουρητικό που μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε δίαιτες που στοχεύουν στην απώλεια βάρους και στη μείωση των κατακρατημένων υγρών. Αυτό το τσάι αυξάνει την παραγωγή ούρων, τα οποία διεγείρουν το σώμα να αποβάλει τα υγρά και τις συσσωρευμένες τοξίνες που θα βελτιώσουν τη συνολική υγεία. Στο κανάλι υπάρχει ένα ενδιαφέρον βίντεο για τα διουρητικά βότανα. Ο σύνδεσμος βρίσκεται κάτω από αυτό το βίντεο στην περιγραφή. Πολλές μελέτες υποστηρίζουν τα ωφέλη που έχει το δεντρολίβανο για την πνευματική λειτουργία και ως εκ τούτου είναι μια εξαιρετική επιλογή για περιόδους υψηλού στρες. Επιπλέον, το δεντρολίβανο μπορεί να έχει θετική επίδραση σε σχέση με την νόσο του Αλτσχάιμερ, αποτρέποντας την απώλεια μνήμης. Ωστόσο, απαιτούνται ακόμη περισσότερες μελέτες σχετικά με τη χρήση του δεντρολίβανου στα φάρμακα για το Αλτσχάιμερ για να επιβεβαιωθεί αυτό. Για το Αλτσχάιμερ, υπάρχουν βίντεο στο κανάλι μου και τους συνδέσμους θα τους βρείτε κάτω από αυτό το βίντεο στην περιγραφή. Το δεντρολίβανο μπορεί να λειτουργήσει για να βελτιώσει τη λειτουργία του ύπατος και να βελτιώσει τους πονοκεφάλους που σχετίζονται με την υπερβολική κατανάλωση φαγητού ή ποτού, ειδικά όταν τα τρόφιμα έχουν υψηλή περιεκτικότητα σε λιπαρά. Ωστόσο, το τσάι δεντρολίβανου δεν πρέπει να καταναλώνεται χωρίς ιατρική επίβλεψη εάν έχετε ιστορικό υπατικής νόσου. Για το σηκώτη υπάρχουν βίντεο στο κανάλι μου και σχετικούς συνδέσμους θα βρείτε κάτω από αυτό το βίντεο στην περιγραφή. Το τσάι από δεντρολίβανο μπορεί επίσης να βοηθήσει στη διαχείριση του διαβήτη, καθώς μειώνει τη γλυκόζη και αυξάνει την ινσουλίνη.
Η κατανάλωση αυτού του τσαγιού, ωστόσο, δεν θα πρέπει να υποκαθιστά τα συνταγογραφούμενα φάρμακα ή μια υγιεινή διαβητική διατροφή. Θα πρέπει να λαμβάνεται αποκλειστικά ως συμπλήρωμα της ιατρικής θεραπείας. Στο κανάλι μου υπάρχει ένα ενδιαφέρον βίντεο για 28 αντιδιαβητικά βότανα. Ο σχετικός σύνδεσμος βρίσκεται κάτω από αυτό το βίντεο στην περιγραφή. Το τσάι από δεντρολίβανο μπορεί να είναι ένας εξαιρετικός τρόπος για τη θεραπεία της φλεγμονής και την ανακούφιση από τον πόνο, το πρίξιμο και τη γενική κακουχία. Μπορεί να βοηθήσει με διάφορους τύπους φλεγμονών, όπως φαίνεται στις αρθρώσεις, τους στένοντες και ακόμη και στο στομάχι. Το δεντρολίβανο έχει αντιαιμοπεταλιακή δράση και ως εκ τούτου μπορεί να είναι ευεργετικό για όσους έχουν ιστορικό κυκλοφορικών προβλημάτων ή για άτομα που πρέπει να είναι σε πλήρη ανάπαυση στο κρεβάτι για αρκετές ημέρες. Το δεντρολίβανο μπορεί να βελτιώσει την κυκλοφορία του αίματος και να αποτρέψει το σχηματισμό θρόμβων. Αυτό το τσάι συνιστάται συχνά μετά από χειρουργική επέμβαση. Μερικές μελέτες που έγιναν σε ζώα υποδεικνύουν ότι το δεντρολίβανο είναι σε θέση να μειώσει την ανάπτυξη καρκινικών κυτάρων λόγω των αντιοξυδωτικών του ιδιοτήτων. Ωστόσο, απαιτούνται περισσότερες μελέτες για να προσδιοριστεί ακριβώς πώς αυτό το φυτό μπορεί να χρησιμοποιηθεί στην παραγωγή αντικαρκινικών φαρμάκων. Για τον καρκίνο υπάρχουν στο κανάλι αρκετά βίντεο και τους σχετικούς συνδέσμους θα τους βρείτε κάτω από αυτό το βίντεο στην περιγραφή. Θα χρειαστείτε 5 γραμμάρια φύλλα φρέσκου δεντρολίβανου και 250 ml βραστό νερό. Προσθέστε το δεντρολίβανο σε μια κατσαρόλα με ζεστό νερό και αφήστε το να μουλιάσει για 5 με 10 λεπτά με σκεπασμένη την κατσαρόλα. Σουρώστε και περιμένετε να κρυώσει. Μπορείτε να το πιείτε χωρίς ζάχαρη 3 έως 4 φορές την ημέρα. Για πόσο καιρό μπορείτε να πίνετε το τσάι? Δεν υπάρχει καθορισμένο όριο για την κατανάλωση τσαγιού δεντρολίβανου. Ωστόσο, οι ειδικοί στα βότανα συνιστούν τη λήψη τσαγιού δεντρολίβανου για 3 μήνες κάθε φορά, με διαλύματα τουλάχιστον 1 μήνα. Είναι καλύτερα για χρήση τα αποξηραμένα ή τα φρέσκα φύλλα. Τα φρέσκα φύλλα είναι ιδανικά, καθώς το υψηλότερο θεραπευτικό δυναμικό του δεντρολίβανου βρίσκεται περισσότερο στο φυσικό λάδι του, το οποίο θα βρεθεί σε υψηλότερες συγκεντρώσεις στα φρέσκα φύλλα. Μπορώ να ετοιμάσω τσάι από δεντρολίβανο με κανέλα? Ναι, δεν υπάρχουν αντενδείξεις για τη χρήση κανέλας μαζί με δεντρολίβανο. Το μόνο που χρειάζεται να κάνετε είναι να προσθέσετε ένα ξυλάκι κανέλας στη συνταγή του τσαγιού. Πιθανές παρενέργειες. Το τσάι από δεντρολίβανο θεωρείται πολύ ασφαλές, ωστόσο η κατανάλωσή του σε μεγάλες ποσότητες μπορεί να προκαλέσει ναυτία και εμετό. Τα αιθέρια έλαια δεν πρέπει να εφαρμόζονται απευθείας στο δέρμα, καθώς μπορεί να προκαλέσουν ερεθισμό του δέρματος. Πρέπει να αποφεύγεται σε ανοιχτές πληγές. Τώρα, το έλαιο δεντρολίβανου μπορεί επίσης να προκαλέσει επιληπτικές κρίσεις σε άτομα με επιληψία. Τα άτομα που λαμβάνουν φάρμακα για την υψηλή αρτηριακή πίεση θα πρέπει να χρησιμοποιούν δεντρολίβανο με προσοχή, καθώς το τσάι δεντρολίβανου μπορεί να προκαλέσει πτώση της αρτηριακής πίεσης. Όσοι παίρνουν διουρητικά θα πρέπει επίσης να είναι προσεκτικοί, καθώς το δεντρολίβανο μπορεί επίσης να προκαλέσει ηλεκτρολιτικές ανισορροπίες. Αντενδείξεις και εκτιμήσεις. Το τσάι δεντρολίβανου δεν πρέπει να καταναλώνεται από έγκυες ή θυλάζουσες γυναίκες ή από παιδιά κάτω των 5 ετών. Τα άτομα με ηπατική νόσο θα πρέπει επίσης να αποφεύγουν να πίνουν αυτό το τσάι, καθώς μπορεί να προκαλέσει την απελευθέρωση χολερυθρίνης, η οποία μπορεί να επιδεινώσει τη νόσο και τυχόν συμπτώματα. Το δεντρολίβανο μπορεί επίσης να αλληλεπιδράσει με φάρμακα όπως αντιπικτικά, διουρητικά, λίθιο και αντιυπερτασικά. Επομένως, εάν παίρνετε κάποιο από αυτά τα φάρμακα, θα πρέπει να συμβουλευτείτε τον γιατρό σας πριν πιείτε τσάι από δεντρολίβανο.
Για όλα τα προϊόντα που αναφέρονται στο βίντεο υπάρχουν σχετικοί σύνδεσμοι από κάτω για να μπορέσετε, αν θέλετε, να τα προμηθευτείτε.